Με νέα πρόσωπα, νέες ιδέες και με αγάπη για το σήμα του Όφη, ξεκινάει η φετινή προσπάθεια για την ποδοσφαιρική ομάδα των γυναικών του Συλλόγου. Μετά την περσινή δύσκολη χρονιά και τον υποβιβασμό στην Β' Εθνική, έχουν αλλάξει πολλά και ο γυναικείος Όφη ξεκινά από διαφορετική αισιόδοξη αφετηρία. Ο νέος πρόεδρος κ. Λουδιανός, ο νέος προπονητής κ. Χωματάς και τα κορίτσια της ομάδας βάζουν στόχο την άμεση επιστροφή στην πρώτη εθνική. Αυτό το μήνυμα στάλθηκε και το βράδυ του Σαββάτου στα Καμίνια, εκεί όπου έγινε η χοροεσπερίδα και η επίσημη παρουσίαση της ομάδας. Θα είμαστε δυνατοί, έχουμε ξεκινήσει πάρα πολύ καλά, έχουμε ένα μεγάλο ρόστερ, μια πάρα πολύ καλή ομάδα, ελκύουμε τον κόσμο δίπλα μας. Και ευχαριστούμε τον κύριο Παπαδάκη για τη μεγάλη υποστήριξη και τη χορηγία που μας έκανε, που μας έδωσε την όθηση αυτόν τον αγώνα που κάνουμε να βγει εις πέρας και να γίνει αυτό πραγματικότητα. Η τιμή και η ευθύνη είναι μεγάλη. Γνωρίζω καλά το τι σημαίνει Όφη. Για μένα είναι μια μεγάλη ευκαιρία και μια, μπορώ να πω, όνειρο ζωής αυτό που ζω αυτή τη στιγμή με τα κορίτσια. Ο στόχος της ομάδας είναι να φτιάξουμε ένα δυνατό σύνολο μέσα από σκληρή δουλειά, να προσπαθήσουμε όλοι μαζί να ξαναφέρουμε τον Όφη στην Α' Εθνική. Φέτος κάνουμε ένα νέο ξεκίνημα, όπως και φαίνεται. Ο στόχος της ομάδας είναι καθαρά η επάνωδος στην Α' Εθνική, εκεί που αξίζει η ομάδα να παίζει, γιατί υπάρχει πολύ ταλέντο. Οπότε αφήνουμε πίσω οτιδήποτε αρνητικό και παλεύουμε για το στόχο το καινούριο που είναι η άνοδος και μόνο. Μέγας χορηγός της γυναικείας ομάδας του Όφη είναι ο Αντώνης Παπαδάκης και η εταιρεία PWM Medical που θα ντύσουν την ομάδα με τη διοίκηση να τιμά με μια φανέλα τον κύριο Παπαδάκη. Ακολούθησε η παρουσίαση όλων των παικτριών και του προπονητικού επιτελείου και στη συνέχεια ανέλαβε δράση ο Νίκος Γωνιανάκης και το συγκρότημά του με το κέφι να απογειώνεται στα ύψη. Το παρόν στην εκδήλωση έδωσε πολλοί κόσμος με πρωταρό παρόν και από τους οργανωμένους οπαδούς του Όφη.